Τα λόγια του Αγίου Νείλου του Μυροβλήτη προκαλούν δέος. Απίστευτα όσα είχε αναφέρει. Ο Όσιος Νείλος καταγόταν από τον Άγιο Πέτρο Κινουρίας και έζησε κατά το πρώτο ήμιση του 17ου αιώνα. Από νεαρή ηλικία παρελήφθη από το θείο του ιερομόναχου Μακάριο στην εκεί Ιερά Μονή Κοιμήσεως της Θεοτόκου, την καλουμένη του Μαλεβή, όπου και αφού εκπαιδεύθηκε με θεοσέβεια, χειροτονήθηκε διάκονος. Ποθώντας όμως και οι δύο ακόμη πιο ασκητικό βίο, μετέβησαν στο Άγιον Όρος, όπου αφού για λίγο χρόνο ασκήτεψαν στο σπήλαιο που είχε ασκητέψει ο Όσιος Πέτρος ο Αθωνίτης, στη συνέχεια μετέβησαν σε έρημη έκταση κοντά στη λάβρα του Οσίου Αθανασίου. Έκτισαν ναό, τιμόμενο στο όνομα της Παπαντής, και παρέμειναν εκεί ασκητεύοντας με αυστηρότητα. Αργότερα ο Όσιος Νείλος, για μεγαλύτερη άσκηση, κατέφυγε σε σπήλαιο που βρισκόταν σε πολύ απόκρημνο βράχο, όπου αφού ανοίγειρε μικρό ναό, παρέμεινε ασκούμενος και νυχθημερών προσευχόμενος καθ' όλο τον υπόλοιπο βίο αυτού. Ο Όσιος Νείλος κοιμήθηκε με ειρήνη στις 12 Νοεμβρίου του 1651 και ενταφιάστηκε πλησίον του σπηλαίου του. Μετά την οσία ταφή του, μύρο ευώδες ανέβλησε από τον τάφο του, που παρήχε την ίαση σε όσους ασθενείς προσέφευγαν εκεί με πίστη. Αργότερα, λόγω εδαφικών μεταβολών, ο τάφος του Οσίου εξαφανίστηκε και παρέμεινε άγνωστος για πολλά χρόνια. Το 1815 ο Όσιος Νείλος παρουσιάστηκε σε κάποιον μοναχό που ονομαζόταν Αιχμάλωτος, και αφού του προείπε πολλά μέλλοντα, στη συνέχεια τον πρόσταξε να καταστήσει βατή την οδό προς το σπήλαιό του, για να μεταβαίνουν οι μοναχοί να προσκυνούν και να λειτουργούν τον ναό που είχε ιδρύσει. Αμέσως ο μοναχός Αιχμάλωτος ανακοίνωσε στους υπόλοιπους πατέρες όσα προστάχθηκαν από τον Όσιο. Αυτοί δε έσπευσαν με προθυμία όχι μόνο να διανοίξουν την οδό, αλλά και να οικοδομήσουν νέο ναό προς τιμήν του Οσίου. Κατά την εξκαφή των θεμελιών του ναού, ανεβρέθη ο τάφος του και τα 7 λειψανά του, τα οποία ανέδιδαν άρρητη ευωδία. Παρακάτω ακολουθεί η προφητεία του Οσίου Νείλου του Νέου και Μυροβλήτου. Του εν το Αγίου Όρη του Άθωνος ασκήσαντος προ 600 ετών, περί της ελεύσεως του Αντιχρίστου και των εν τέλει του αιώνος ανθρώπων. Κατά το έτος 1900, βαδίζοντας προς τον μεσασμό του 8ου αιώνος, άρρητο ο κόσμος του καιρού εκείνου να γίνεται αγνώριστος. Όταν πλησιάσει ο καιρός της ελεύσεως του Αντιχρίστου, θα σκοτιστεί η διάνοια των ανθρώπων από τα πάθητα της σαρκός και θα πληθυνθεί σφόδρα η ασέβεια και η ανομία. Τότε έρχεται ο κόσμος να γίνεται αγνώριστος, μετασχηματίζονται οι μορφές των ανθρώπων και δεν θα γνωρίζονται οι άνδρες από τις γυναίκες, δια της ανέσχυτου ενδυμασίας και των τριχών της κεφαλής. Οι τότε άνθρωποι θα αγριέψουν και θα γίνουν ως άνθηροι από την πλάνη του Αντίχριστου. Δεν θα υπάρχει σεβασμός στους γονείς και γεροντότερους. Η αγάπη θα εκλείψει. Οι δεπημένες των χριστιανών, αρχιερείς και ιερείς, θα είναι τότε άνδρες και ενόδοξοι, παντελώς μη γνωρίζονται στη δεξιά οδόν από την αριστερά. Θα αλλάξουν τα ήθη παραδόσεις των χριστιανών και της Εκκλησίας. Η σοφροσύνη θα απολυστεί από τους ανθρώπους και θα βασιλεύσει η ασωτεία. Το ψεύδος και η φιλαργυρία θα φτάσουν στον μέγιστον βαθμό και ουέ εις τους εισαυρίζοντας αργύρια. Πορνίε, μοιχείε, αρσενοκητείε, κλοπέ και φόνοι θα πολιτεύονται εν το καιρό εκείνο, και δια την ενέργεια της μεγίστης αμαρτίας και ασελγίας, οι άνθρωποι θέλουν στερηθεί τη χάριν του Αγίου Πνεύματος, όπου έλαβαν εις το Άγιο Βάπτισμα, ως και την τύψη της συνειδήσεως. Εκκλησία δε του Θεού θα στερηθούν ευλαβών και ευσεβών ποιμένων, και αλίμονον τότε εις τους εν το κόσμο βρισκόμενους χριστιανούς, οι οποίοι θα στερηθούν τελείως την πίστη. Διότι θα αναχωρούν από τον κόσμο στα ιερά καταφύγια για να έβρουν ψυχική ανακούφιση των θλίψεών των, και παντού θα ευρίσκουν εμπόδια και συναχώριας. Και πάντα τα αυτά γεννήσονται, δια το ότι ο Αντίχριστος θέλει κυριεύσει τα πάντα, και γεννήσεται εξουσιαστής πάση της οικουμένης, και θα πει τέρατα και σημεία κατά φαντασίαν. Θέλει δε σώσει πονηράν σοφίαν εις των ταλέπορων άνθρωπων, δια να εφεύρει, να ομιλεί ο εις προς τον άλλον, από την μία ανάκρη της γης έως την άλλη. Τότε θα πετάτε στον αέρα ως πτηνά και διασχίζοντας το βυθόν της θαλάσσης ως εχθείες. Και ταύτα πάντα ποιούντες οι δυστυχείς άνθρωποι, διαβιούντες εν ανέση, μη γνωρίζοντες ταλέποροι ότι ταύτα εις την πλάνη του Αντιχρίστου, και τόσον θα προεδεύσει την επιστήμη κατά φαντασίαν ο πονηρός, ώστε αποπλανήσει τους ανθρώπους και μη πιστεύει στην ύπαρξη του τρισυπόστατου Θεού. Τότε βλέπουν ο Πανάγαθος Θεός στην απώλεια του ανθρώπινου γένους, θέλει κολοβώσει τα ημέρας, για τους ολίγους σωζόμενους, διότι θέλει πλανήσει οι δυνατόν και τους εκλεκτούς. Τότε ευθυνιδίως θέλει έλθει η δύστομος ρομφαία και θα θανατώσει τον πλάνον και τους οπαδούς αυτού.